Ο ξυλουργός. Ξυλουργοί ή μαραγκοί, ντουλγκέριδες, ονομάζονται οι τεχνίτες που είναι ειδικοί στην κατεργασία και επισκευή του ξύλου σε διάφορους τομείς, όπως στην οικοδομή, στην επιπλοποιία και στη δημιουργία διακοσμητικών ή χρηστικών αντικειμένων. Οι σύγχρονοι μαραγκοί εξειδικεύονται συνήθως σε κάποιον από τους παραπάνω τομείς, ενώ οι παλιοί, παρότι αναλάμβαναν κυρίως τις ξύλινες κατασκευές των οικοδομημάτων, το ταβάνι, το πάτωμα, τις πόρτες, τα παράθυρα, τα ντουλάπια, τις σκάλες και άλλα, κατασκεύαζαν παράλληλα και έπιπλα, καναπέδες, τραπέζια, καρέκλες, αλλά και οποιαδήποτε ξύλινη κατασκευή, όπως αργαλιούς, κυβότια, κοντάκια όπλων, ακόμα και φέρετρα.